Ακούστε πρώτα τα κρίτς κράτς. Πόσο τραγανή πίτσα είναι αυτή, Και μετά θα δούμε όλα τα άλλα. Ελαστικό ζυμάρι, καλοψημένο. Το σημαντικότερο εδώ, αφράτο. Δείτε εδώ, αυτές οι τρυπούλες στο ζυμάρι, τι σημαίνουν, πόσο αφράτο είναι. Δείτε τις κυψέλες που έχουν δημιουργηθεί από τον αέρα που είχε κρατήσει το ζυμάρι μας όταν του κάναμε τα διπλώματα. Εξαιρετικό ζυμάρι πίτσας λοιπόν, ναι ή όχι? Τα κατάφερα. Πάμε να δούμε πώς, με ποια υλικά και με ποια τεχνική τα κατάφερα να φτιάξω την πιο ωραία πίτσα χωρίς γλουτένι μέχρι τώρα, γιατί μπορεί να υπάρξει και καλύτερη. Με την πιο απλή συνταγή, τη συνταγή του ψωμιού, με αλεύρι, αλλά καλό αλεύρι, αποστάρι χωρίς γλουτένι, νερό, λάδι, μαγιά, αλάτι και λίγη ζάχαρη να ενεργοποιηθεί καλύτερα η μαγιά. Πάμε να ξεκινήσουμε να δείτε την τεχνική. Νερό χλιαρό προζεστό, όχι καυτό, μη χαλάσουμε τη μαγιά. 210 ml τα ρίχνουμε στο μπολ, προσθέτουμε τη μαγιά και τη ζαχαρίτσα. Ανακατεύουμε λίγο. Προσθέτουμε και το λάδι και το αλεύρι και ανακατεύουμε με τη σπάτουλα στην αρχή. Θα ζυμώσουμε με το χέρι μας, γιατί χωρίς το χέρι η δουλειά δεν γίνεται. Καλό ζύμωμα τώρα. Θα ρίξουμε τώρα και το αλάτι, το τελευταίο υλικό. Θα ζυμώσουμε καλά. Θα ζυμώσουμε αρκετά, πρώτα μέσα στο μπολ και μετά επάνω στην επιφάνεια εργασίας. Το λιγότερο 10 λεπτά θα ζυμώνουμε. Θα ζυμώνουμε και θα κάνουμε διπλώματα. Αυτό θα βοηθήσει να κρατηθεί ο αέρας μέσα στο ζυμάρι για να γίνει όσο το δυνατόν πιο αφράτο το ζυμάρι μας στο τελικό του αποτέλεσμα. Από έξω προς τα μέσα τα διπλώματα. Διαρκώς βοηθάμε με λίγο αλεύρι.
Δίνουμε στο ζυμάρι μας σχήμα μπάλας, το βάζουμε μέσα στο μπολ, το σκεπάζουμε με μία μεμβράνη και θα το αφήσουμε περίπου μισή ώρα σε μία ζεστή γωνιά του δωματίου. Η μαριά έχει αρχίσει να ενεργοποιείται, γι' αυτό τώρα θα το βάλω σε ένα μεγάλο μπολ, θα το κλείσουμε καλά το μπολ και θα το βάλουμε στο ψυγείο το περισσότερο για 24 ώρες για να γίνει αργή ορίμανση. Αυτό θα κάνει το ζυμάρι μας πιο αφράτο μετά. Το έχω κάνει και για 7 ώρες και λειτουργήσε σωστά, αλλά προτείνω ιδανικό διάστημα 24 ώρες. Την άλλη μέρα βγάζουμε το μπολ από το ψυγείο και το αφήνουμε για μία ώρα να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Επάνω σε μία λαδόκολλα έχουμε πασπαλίσει λίγο αλεύρι και βάζουμε τη ζύμη και αρχίζουμε να ανοίγουμε με τα δάκτυλά μας από τη μέσα μεριά το κέντρο προς τα έξω, γιατί πρέπει να φεύγει ο αέρας προς τα έξω, το ζυμάρι σε φύλλο, όχι πολύ λεπτό αλλά ούτε και χοντρό. Ανοίγουμε περίπου σε διάμετρο 32 εκατοστά. Απαλά, με απαλές κινήσεις από μέσα προς τα έξω για να σχηματιστεί και το στεφάνι της πίτσας. Να είναι λίγο πιο χοντρό στις άκρες. Έχει γίνει πολύ ωραίο, δείτε το. Κοιτάξτε τις φυσαλίδες που ήδη έχει. Είναι ο αέρας που είχε μέσα το ζυμάρι, όπως είχε φουσκώσει. Πάρα πολύ ωραίο. Τώρα θα γεμίσουμε το ζυμάρι μας με τα υλικά της αρεσκίας μας. Πρώτα απ' όλα μία σάλτσα. Μια απλή σάλτσα έφτιαξα με λίγο πουμαρό, λίγο ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι. Μπορείτε να βάλετε λίγο σκόρδο τριμμένο, ρίγανη, ό,τι σας αρέσει. Τυρί, κίτρινο ή μοτσαρέλα, μανιτάρια, πιπεριά, μπορείτε να βάλετε λουκάνικο ή αλαντικά, ό,τι αρέσει σε εσάς. Έχω προθερμάνει το φούρνο στους 250 βαθμούς για περίπου 15 λεπτά. Κατεβάζω στους 200 βαθμούς και ψήνω για 15 λεπτά στις αντιστάσεις, όχι αέρα, μέχρι να ροδίσει καλά το ζυμάρι μας. Απολαμβάνουμε την πίτσα όσο είναι ζεστή. Δείτε βρε παιδιά πόσο αφράτη έγινε, καταπληκτική και τραγανή, κριτσανιστή, ωραία πίτσα. Αυτά κάνει η αγάπη, γιατί μόνο αγάπη χρειάζεται η ζωή μας για να είναι ωραία. Και όλα τα κάνουμε με αγάπη σε τούτη ζωή, αλλιώς δεν γίνονται ωραία. Γεια και χαρά και εις το επανειδήν φίλοι μου.